Όπου η εξουσία αφαιρεί της λαϊκάς ελευθερίας, εκεί ανοίγεται η νόμιμος οδός των επαναστάσεων. Οι Κρήτες δεν έβγαιναν στα βουνά μόνο κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, προκειμένου να διεκδικήσουν την ελευθερία τους. Έβγαιναν και κατά τη διάρκεια της Κρητικής πολιτείας, ενός ιδιόμορφου πολιτεύματος το οποίο εγκαθίδρυσαν οι μεγάλες δυνάμεις στο νησί, παρουσιάζοντάς το ως αυτόνομο. Στην πραγματικότητα όμως ήταν μια περίοδος διεθνούς κατοχής υπό την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Ήδη πρώτου πολέμου, του 1897, οι μεγάλες δυνάμεις είχαν προτείνει την αυτονομία της Κρήτης. Η Κρήτη, μετά τον πόλεμο, αφέθηκε στο έλεος των μεγάλων δυνάμεων. Εν τούτης, προωθήθηκε σε σημαντικό βαθμό μια αυτονομία, η οποία βεβαίως δεν ικανοποιούσε τις διεκδικήσεις των Κρητικών. Τα γεγονότα του Ηρακλείου, όπου ο Οθωμανικός όχλος έκανε επιδρομή στην πόλη του Ηρακλείου, κατέσφαξε εκατοντάδες κατοίκους και αρκετούς Άγγλους στρατιώτες. Αυτό είχε ως συνέπεια ένα τελεσίγραφο των μεγάλων δυνάμεων που υποχρέωσε τον Σουλτάνο να αποσύρει το στρατό του από την Κρήτη. Και έτσι έχουμε την άφηξη του πρίγκιπα Γεωργίου, του γιου του βασιλιά Γεωργίου του πρώτου της Ελλάδος, ως εντολοδόχου των μεγάλων δυνάμεων και είπα του αρμοστή της Κρήτης το Δεκέμβριο του 1898. Αρχίζει λοιπόν η περίοδος της Κρητικής πολιτείας. Ο κρητικός λαός, που είχε σηκώσει τα βάρη των συνεχών επαναστάσεων, εξακολούθησε να παραμένει φτωχός, αφού το αίτημά του για διανομή της γης δεν έγινε αποδεκτό. Η Βουλή του 1899, σε ύποπτα μικρό χρονικό διάστημα, συνέταξε σύνταγμα, το οποίο αμέσως επικύρωσε ο πρίγκιπας Γεώργιος, που ορίστηκε και ως ύπατος αρμοστής. Όμως, το νέο σύνταγμα ήταν φιλομοναρχικό, απολυταρχικό, σκληρό για το λαό και του αναγνώριζε ελάχιστες ελευθερίες. Η αυταρχική πολιτική του πρίγκιπα Γεωργίου είχε δυσαρεστήσει πολλούς, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια ισχυρή αντιπολίτευση. Ο πρίγκιπας στις 20 Μαρτίου είχε προκηρύξει εκλογές. Η αντιπολίτευση όμως, με μια προκήρυξή της, καλούσε το λαό σε αποχή, να μην συμμετέχει στις εκλογές δηλαδή, και να συγκεντρωθεί στο Θέρισο. Έτσι οι επαναστάτες, αντί να πάνε για εκλογές, συγκεντρώθηκαν στο Θέρισο στις 10 Μαρτίου 1905. Από τα έγγραφα που απόκεινται στο αρχείο του κινήματος του Θερίσου, στο Ιστορικό Αρχείο Κρήτης, μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι είχαν γίνει επαναστατικές επιτροπές σε όλες τις πόλεις και τα χωριά της Κρήτης και οι επαναστάτες μετέβησαν ακόμα και από το Ηράκλειο και από το Ρέθυμνο και συγκεντρώθηκαν στο Θέρισο. Έτσι λοιπόν δημιουργείται στο Θέρισο η έδρα του κινήματος και στις 25 Μαρτίου, την επέτειο της εθνογερσίας, ο Βενιζέλος με ένα εμπνευσμένο του λόγο καλεί τους επαναστάτες να πάρουν τα όπλα εναντίον του αυταρχικού καθεστώτος του πρίγκιπα. Στις 10 Μαρτίου του 1905 ξεσπάει η επανάσταση στο Θέρισο. Το Θέρισο ήταν ένα φυσικό οχυρό. Η πρόσβαση ήταν απόλυτα ελεγχόμενη. 3 άνδρες σκαρφαλώνουν τη βουνοπλαγιά. Ήταν ο Ελευθέριος Βενιζέλος με τους στενούς παλιούς συνεργάτες και συμπολεμιστές του, Κωνσταντίνο Φούμη και Κωνσταντίνο Μάνο. Εκεί ψηλά στο Θέρισο είχαν συγκεντρωθεί τα πρωτοπαλίκαρα της Κρήτης. Συνεκεντρώθημεν εδώ με την απόφαση να αποτινάξουμε την τυραννία της αρμοστίας. Αλλά η ελευθερία του κρητικού λαού τότε μόνο θα κατοχυρωθεί όταν η Κρήτη ενωθεί μετά της Μητρός Ελλάδος. Προτείνω να κηρύξουμε την πολιτική ένωση της Κρήτης μετά του ελληνικού βασιλείου εις εν μόνον ελεύθερων και συνταγματικών κράτους. Σημαντικό ρόλο στην επιλογή της τοποθεσίας έπαιξαν η έντονη επαναστατική παράδοση του Θερίσου, αλλά και η στενή οικογενειακή κύκλη και προσωπική δεσμή του Ελευθερίου Βενιζέλου με την περιοχή.
Αρχικά, ο Βενιζέλος σχεδίαζε να ξεκινήσει την επανάσταση από τη Ζούρβα, από την οποία όμως καταγόταν ο μεγάλος πολιτικός του αντίπαλος και πρώην συμφοιτητής του, Αντώνης Κατζουράκης. Ο Αντώνης Κατζουράκης, όταν έμαθε τις κινήσεις του αυτές του Ελευθερίου Βενιζέλου, σκέφτηκε ότι έπρεπε να κάνει κάτι για να τον εμποδίσει να ξεκινήσει την επανάσταση από τη Ζούρβα. Αυτό όχι για προσωπικούς λόγους, αλλά εξαιτίας του ότι ανήκαν σε διαφορετικούς πολιτικούς κύκλους. Έτσι λοιπόν, επειδή είχε μεγάλη επιρροή, ήταν δικηγόρος και καλός δικηγόρος και είχε πολλά επιχειρήματα, μετέβη στη Ζούρβα και κατάφερε να πείσει τους άντρες που είχαν ηγετικό ρόλο στο χωριό αυτό, που εκείνη την εποχή ήταν και αρκετά μεγάλο χωριό, βέβαια όχι όπως σήμερα, τόσους λίγους κατοίκους. Κατάφερε λοιπόν να πείσει τους επικεφαλείς του χωριού αυτού, τους άντρες, όχι μόνο να μην στηρίξουν την προσπάθεια αυτή του Βενιζέλου, αλλά να εναντιωθούν και να μην το επιτρέψουν να ξεκινήσει την επανάσταση από τη Ζούρβα. Έτσι λοιπόν είδε ο Βενιζέλος ότι δεν υπήρχε ευνοϊκό το έδαφος και δεν είχε αποδοχή στους κατοίκους της Ζούρβας, οπότε άλλαξε τα σχέδιά του και εγκατέθησε τελικά το στρατηγείο στο Θέρισο. Από εκεί και πέρα τα πράγματα κυλήσαν όπως περιγράφονται από πολλούς ιστορικούς. Η αρνητική στάση των μεγάλων δυνάμεων, αλλά και η αδυναμία της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής δεν είχαν επιτρέψει να γίνει πραγματικότητα ο μεγαλύτερος πόθος των κριτικών εκείνη την περίοδο, ο πόθος της ένωσής τους με την Ελλάδα. Οι πρόξενοι των μεγάλων δυνάμεων της Αγγλίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας και της Ιταλίας θέλησαν να αντιδράσουν στην ένωση της Μεγαλονήσου με την υπόλοιπη Ελλάδα. Βέβαια εδώ πρέπει να πούμε ότι οι μεγάλες δυνάμεις πάντα έδειχναν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Κρήτη λόγω της στρατηγικής της σημασίας. Με έγκριση των μεγάλων δυνάμεων, ο ύπατος αρμοστής στην Κρήτη, πρίγκιπας Γεώργιος, απέτησε από τους επαναστάτες να παραδώσουν τα όπλα τους μέσα σε 36 ώρες. Οι επαναστάτες φυσικά αρνήθηκαν. Ο πρίγκιπας Γεώργιος τότε ζήτησε από τις μεγάλες δυνάμεις να λάβουν μέτρα καταστολής του κινήματος. Οι μεγάλες δυνάμεις έστειλαν μήνυμα στους επαναστάτες ότι θα χρησιμοποιήσουν τα στρατεύματά τους προκειμένου να επιβάλλουν τις αποφάσεις τους. Ο πρίγκιπας Γεώργιος κήρυξε στρατιωτικό νόμο σε ολόκληρο το νησί. Διέταξε συλλήψεις και φυλακίσεις των αντικαθεστωτικών και επέβαλε λογοκρισία στον τύπο. Μετατράπηκε δηλαδή σε έναν απόλυτο μονάρχη. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να δημιουργήσει εναντίον του ένα πολύ αρνητικό κλίμα. Οι μεγάλες δυνάμεις, θορυβημένες από την κατάσταση που άρχισε να διαμορφώνεται στην Κρήτη, κινούνται για την εξομάλυνση του θέματος με διαπραγματεύσεις. Οι διαπραγματεύσεις έγιναν με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, στις αξιώσεις του οποίου τελικά υποχώρησαν. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος αξίωσε από τις μεγάλες δυνάμεις μεταρρυθμίσεις στο Κρητικό Σύνταγμα, οι οποίες θα ενίσχυαν τις λαϊκές ελευθερίες. Στην Αθήνα, οι αντιδράσεις ήταν αντικρουόμενες. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Θεόδωρος Δηλιγιάννης, σε συνεργασία με τον Βασιλιά Γεώργιο, καταδίκασε την Επανάσταση μέσα από τα φύλλα της εφημερίδας Εστίας. Οι διευθυντές των εφημερίδων Αθηνών, Άστεως, Καιρών και Εμπρός υποστήριζαν το κίνημα μέσω των εντύπων τους. Η Επανάσταση του Θερίσου δεν είχε θεαματικά αποτελέσματα. Ωστόσο, οδήγησε στην αναθεώρηση του πολιτικού συστήματος της Κρητικής Πολιτείας και επανέφερε το κρητικό ζήτημα στην επικαιρότητα, προκαλώντας την επανεξέτασή του σε μια περίοδο που ο Μακεδονικός αγώνας κορυφωνόταν. Το Θέρισο στάθηκε η αφορμή για να βρει η Κρήτη τη λευτεριά της και να ενωθεί αργότερα με την Ελλάδα.